Σίδερα. Πάρε κι άλλο, φύγει. Πάρε κι άλλο σίδερα, πάρε. Πάρτε κι άλλα σίδερα, πάρτε. Δώστε σίδερα, δώστε. Δώστε. Θα ξεπουλήσουμε σήμερα. Ρε βλάκα, μπορεί να μας χρειαστεί αυτό. Μας αυτό χρειαστεί. Άντε, πάρτε. Αυτό πάρτο ρε. Ρε αυτό πάρτο μπορεί να χρειαστεί ρε. Άντε γάμο του κουκούνι μου. Εδώ, Ρε αυτό πάρτο μπορεί να χρειαστεί ρε βλάκα μαζί και δεν έχεις τίποτα. Έλα Βασιλιά, δεν έχει 20 ευρώ, τι τελειώσεις. Πάρε. Χαρικημένο για κλάμπας. Όπα μαλάκες, μην είναι τα άλλα, κρύβε, τα πήρας τώρα, πάει. Άλλη 5 ευρώ. Ο χαλκοσολίνας είναι ακριβώς, φιλέ. Πόσο πάει το κιλό ο χαλκοσολίνας? μαλάκα,